Λοιπόν, η παρέα του Τύφη προπονητικά μεγάλωσε. Έχουμε στην παρέα μας την Ειρήνη Ξενουδάκη Γαβριελάτου. Ειρήνη, καλησπέρα, καλώς ήρθες στην εκπομπή μας. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Πες μας, τι ομάδα είσαι? Καταρχάς είμαι Ολυμπιακός, γιατί εξ ονόματος Γαβριελάτου δεν γινόταν να είμαι άλλη ομάδα. Εννοείται. Λοιπόν, και πες μας, γήπεδο πηγαίνεις? Πηγαίνω. Χθες ήσουν στο χθεσινό αγώνα? Στον αγώνα χθες δεν ήμουν και ευτυχώς εν τέλει, κατά τα πεπραγμένα. Βεβαίως θα ήθελα να πηγαίνω πολύ πιο συχνά από ό,τι πηγαίνω και αυτά θα συζητήσουμε σήμερα εδώ. Η Ειρήνη είναι Ολυμπιακός, από ό,τι ακούσατε, αλλά έχει μια γενική άποψη για το ποδόσφαιρο. Πες μας την άποψή σου να ακούσουμε και γενικά για το γήπεδο. Πες μας δύο πράγματα. Τι πιστεύεις? Χθες διακόπηκε ο αγώνας, το ντέρμπι. Ένα όμορφο ντέρμπι μέχρι το 59. Λόγω μιας κροτίδας, ο χθεσινός αγώνας διακόπηκε. Πες μας τη γνώμη σου γενικά για τον αγώνα. Συμφωνείς με αυτό, δεν συμφωνείς, είσαι υπέρ του παδικού κινήματος, είσαι υπέρ του αγώνα του ποδοσφαίρου? Λοιπόν, σ' ακούμε, είμαστε όλα αυτιά. Είμαι υπέρ του αθλητισμού. Μάλιστα. Αθλητισμός δεν σημαίνει, γιατί εγώ από μικρή κάνω πολλά αθλήματα, κάνω χορό. Σημαίνει ευγενής άμυλα. Και αυτό καταρχάς ο ελληνισμός το έβγαλε προς όλο τον κόσμο. Διδάξαμε πολιτισμό και αθλητισμό. Που σημαίνει ότι οι αθλητές, ιδίως οι Έλληνες, το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Ευγενής άμυλα. Τι σημαίνει? Το αγωνίζεστε. Άρα δεν χωράνε στον αθλητισμό τέτοια περιστατικά. Και σίγουρα. Να διακόψω λίγο, συγγνώμη, πέρα από οπαδικά, εσύ μιλάς τελείως πέρα από ότι είσαι Ολυμπιακός, δεν μιλάς οπαδικά, μιλάς τελείως σαν φίλαθλος. Εννοείται αυτό. Αγαπώ το ποδόσφαιρο. Πηγαίνουμε στο γήπεδο για να δούμε την αγαπημένη μας ομάδα να παίζει ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο είναι πανέμορφο άθλημα. Το αγαπώ πάρα πολύ γιατί συνδυάζει όλο το σώμα. Δηλαδή, εγώ π.χ. που έχω σπουδάσει χορό και λατρεύω το χορό. Ξέρεις πόσο πολύ μοιάζει ο χορός με το ποδόσφαιρο? Μοιάζουν πάρα πολύ, έχουν πάρα πολλά κοινά σημεία. Είναι ένα πανέμορφο σπορ με πολύ ωραίες γραμμές σώματος και είναι ένα παιχνίδι που είναι ομαδικό. Παίζουν πολλοί άνθρωποι. Και είναι και ένα σπορ που το βλέπει και πάρα πολλοί κόσμος. Οπότε συναντήσατε πολλοί κόσμος μαζί. Βεβαίως. Αυτό για να διατηρηθεί λοιπόν και ο άνθρωπος να έρχεται πιο κοντά σε έναν άλλον άνθρωπο, δεν πρέπει να υπάρχουν οπαδικά. Ό,τι ομάδα και να είσαι, έχουμε όλοι το ίδιο κοινό. Αγαπάμε το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο σοβαρό και πιο σημαντικό. Πάμε όλοι για να δούμε το αγαπημένο μας σπορ και τις αγαπημένες μας ομάδες. Έχω φίλους από όλες τις ομάδες. Κολλητούς φίλους που κάνουμε διακοπές μαζί. Λοιπόν, και όλοι αγαπημένα είμαστε στο ίδιο τραπέζι και τρώμε, στο ίδιο τραπέζι και διασκεδάζουμε. Βρισκόμαστε στους ίδιους χώρους και διασκεδάζουμε. Δεν μπορούμε να βρεθούμε όλοι στα ίδια γήπεδα, μα είναι δυνατόν? Γιατί το περιστατικό που έγινε δεν έχει σημασία ποιος το έκανε. Γιατί το τι χρώμα φανέλα φόραγε, σε μένα δεν λέει κάτι για το τι ομάδα πραγματικά ήταν. Ούτε μπορεί να. Καταδικάζει δηλαδή το γεγονός από όποια μεριά και αν ερχόταν. Και από τον Ολυμπιακό αν ερχόταν και από τον Παναθηναϊκό αν ερχόταν. Ακριβώς, δεν έχει το κάνει. Μα και ο Παναθηναϊκός τα ίδια έκανε στο τελικό μεταξύ Ολυμπιακός Παναθηναϊκός στο μπάσκετ. Τελικός πρωταθλήματος τι είχε γίνει? Τα ίδια πράγματα. Και από μιλάμε μεγάλη πληθώρα οπαδών. Δεν ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό, ήταν μεγάλο το συμβάν. Ούτε καταρχάς θα πρέπει να υπάρχουν καθόλου για μένα δακρυγόνα, καπνογόνα, πώς λέγονται αυτά, στα γήπεδα. Ναι, τα καπνογόνα, τα καπνογόνα, όχι δακρυγόνα, καπνογόνα. Σε μένα προκαλούν δάκρυα όμως, οπότε για μένα είναι το ίδιο. Δεν γίνεται λοιπόν εγώ να πάω να δω το ποδόσφαιρο παρέα με τις υποτίθεται αγαπημένες μου φίλους και να καταλήγουμε σε σημείο να κλαίμε. Έτσι είναι ο λόγος που δεν πάμε και περισσότερες κοπέλες, δεν πάμε στο γήπεδο και αυτό το λόγο, το ξέρεις. Μπερδεύεις κάτι. Συγγνώμη που άλλα τα δακρυγόνα λόγω των επεισοδίων που πέφτουν, εντάξει, δεν πέφτουν σε κάθε αγώνα, και άλλο τα καπνογόνα. Και τα καπνογόνα προκαλούν δάκρυα και θα έπρεπε να μην υπήρχε σε τέτοιο μεγάλο ποσοστό, στη γνώμη μου. Ναι. Περισσότερο κορίτσια στο γήπεδο. Οπότε να είναι η πολύ ωραία ιδέα, θα διαπιστώσει κοπέλες στο γήπεδο στο εξής, θα έχετε λιγότερα καπνογόνα. Ναι, αυτό έρχεται σχετικά αντικρουόμενο με τους άντρες όμως που θέλουμε. Θέλουμε μια τέτοια ζεστή ατμόσφαιρα. Γι' αυτό λοιπόν είσαστε πιο πολλοί άντρες στο γήπεδο, έχεις την απάντησή σου ήδη. Βεβαίως δεν είναι ο λόγος ο πρώτος αυτός. Ο λόγος είναι ότι γίνονται πάρα πολλά περιστατικά. Δεν πρέπει να μην συμβαίνουν τα περιστατικά αυτά. Άρα για μένα πρέπει να γίνεται έλεγχος κατά την είσοδο στον χώρο για να μην φέρουν πάνω τους τίποτα οι οπαδοί. Εννοείται. Έτσι πρέπει να γίνεται. Καταρχάς πηγαίνουν πόσες οικογένειες εκεί που με τα χίλια ζώγια έχουν βάλει στην άκρη κάποια χρήματα για να μπορέσουν να εξασφαλίσουν τα εισιτήρια, να πηγαίνουν, να βλέπουν με την οικογένειά τους τα παιχνίδια, να περνάνε όμορφα την Κυριακή τους για παράδειγμα. Πολύ σημαντική μέρα που δεν δουλεύουν οι περισσότεροι. Σε αυτό το σημείο να πω ότι έχουν έρθει πολλές οικογένειες από επαρχία, κανένα χιλιόμετρα, για να απολαύσουν τον Ολυμπιακό σε ένα μεγάλο αγώνα και δεν τον είδαν τελικά. Λόγω των επεισοδίων που έγιναν. Λοιπόν, Ειρήνη, κάτι άλλο που θα προσθέσεις? Τα θετικά του να πηγαίνουμε γήπεδο. Είπαμε τα αρνητικά που είναι για να τα διορθώσουμε. Αλλά υπάρχουν θετικά του να πηγαίνει γήπεδο, δεν είναι μόνο τα θετικά. Επιτοπλίστων ευτυχώς, πολλά τα θετικά του να πηγαίνει στο γήπεδο. Είναι αγχολητικό.
Επίσης, μπορώ να σε περάσει καλά, να σκεδάζει, φωνάζει για την ομάδα σου. Τι ωραίο που είναι αυτό. Εννοείται. Και εγώ όταν πάω στο γήπεδο, φωνάζω πάρα πολύ, να ξέρετε. Μπορώ Ναι. Απολαμβάνω και το παιχνίδι, του αγαπημένου μου παίχτες, περνάω τέλεια. Ωραία, αφού απολαμβάνει το παιχνίδι και φωνάζει, είναι αυτό χαρακτηριστικό γνώρισμα των Ολυμπιακών βασικά. Πώς είναι ένας Ολυμπιακός? Λοιπόν, είχα πάει πριν πολλά χρόνια στα δημοσιογραφικά στο Καραϊσκάκι για μια δουλειά. Είχαμε ένα γύρισμα καλή ώρα όπως τώρα. Λοιπόν, και τότε εγώ δεν ήμουν συγκεκριμένη ομάδα. Υποστήριζα όλες τις ελληνικές ομάδες. Γενικότερα ναι. Και εντός και εκτός με τους αγώνες μας αντιμετωπίζουν στο εξωτερικό. Και πάω λοιπόν στα δημοσιογραφικά και βλέπω την ομάδα του Ολυμπιακού και βλέπω τον Κώστα το Φορτούνη και παθαίνω λοιπόν έρωτα. Τι φανταστικός παίχτης, τι παιχταρά είναι αυτή. Μιλάμε για παιχτάρα, δεν συγκρίνεται. Ο Κώστας Φορτούνης ο ηγέτης του Ολυμπιακού εννοείται. Λοιπόν, ακριβώς, τι παιχταράς είναι αυτός λοιπόν, λέω, και όχι μόνο ο Κώστας Φορτούνης, αλλά και πώς έπαιζε η ομάδα με τον Κώστα το Φορτούνη. Και λέω, αυτή είναι η ομάδα μου, αυτή την ομάδα θα υποστηρίζω, αυτή η ομάδα θα γίνω. Και με το πέρασμα λοιπόν του καιρού, έβλεπα περισσότερο ποδόσφαιρο, περισσότερο την ομάδα του Ολυμπιακού. Αγάπησα και άλλους παίκτες, έχουν έρθει μεγάλα ονόματα στον Ολυμπιακό. Εννοείται. Τα πιο μεγάλα ονόματα έχει φέρει ο Ολυμπιακός στην Ελλάδα. Έχω ξεχωρίσει τον Βαλμπουενά, έχω ξεχωρίσει τον Περβιέλ, έχω ξεχωρίσει. Ποτέ δεν ήρθε τώρα top. Και στα καινούργια τα παιδιά που παίζουν τώρα πολύ μεγάλα ταλέντα όπως ο Ντόι, πολύ καλός παίκτης ο Μασούρας. Δηλαδή έχουμε παίκτες που είναι πολύ καλοί παίκτες. Και όχι μόνο. Καλά, και το τέρμα που πήραμε τώρα, best of, δεν το συζητώ. Λοιπόν, είσαι πολύ μέσα στα πράγματα. Πασχαλάκι stop, είναι πολύ δυνατή η ομάδα μας. Αγώνες που σου έχουν χαρακτήσει στο μυαλό, σου έχουν μείνει στη μνήμη από τον Ολυμπιακό. Δεν πήγες γήπεδο μας αυτήν την Κυριακή δυστυχώς λόγω υποχρεώσεων, αλλά γενικά πηγαίνεις γήπεδο μας, έχεις πει. Ναι, δεν έχω πάει πάρα πολλές φορές, αλλά τις φορές που έχω πάει τις έχω απολαύσει, έχω δει φανταστικά παιχνίδια, η αλήθεια είναι. Δεν θυμάμαι κάθε φορά, δηλαδή έχω δει και άλλα ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό, έχω δει ωραίο ποδόσφαιρο, αλλά μπορεί να παίζουν πιο απλές ομάδες, καμιά ομάδα δεν είναι απλή. Και τα Ουτσράντερ κερδίζουν ενίοτε. Δηλαδή έχω απολαύσει και παιχνίδι, ο Ολυμπιακός πας για ένα. Να σου πω ότι έχω απολαύσει πολλούς αγώνες. Έχω βρεθεί και να παίζει με το εξωτερικό με ισπανική ομάδα. Έχω δει και διάφορους αγώνες που ήταν το παιχνίδι τόσο όμορφο και δεν υπήρχε τεράστιο άγχος. Γιατί όταν οι αθλητές δεν παίζουν με τεράστιο άγχος, ξεδιπλώνουν το ταλέντο τους. Δηλαδή οι καλύτεροι αγώνες που έχω δει να ξέρεις δεν είχαν άγχος. Ξεδιπλώνουν τα παιδιά το ταλέντο τους, βάλανε κολάρες, περάσαμε τέλεια. Ωραία. Θέλω να μου πεις όμως τον αγώνα τους, ένα συγκεκριμένο αγώνα στον οποίο έβγαλες τα ισόψυχά σου. Τα είπες όλα, χάρηκες, το ευχαριστήθηκες, το σκεφτόσουν και μετά και λες ναι. Το ευχαριστήθηκα, ναι, χάρηκα, ναι, και την επόμενη μέρα. Ναι, σε όλους τους αγώνες που έχω πάει, αλλά πιο πολύ το παίζαμε Ευρώπη και παίρναμε την πρόκριση και συνεχίζαμε παρακάτω. Αλλά να ξέρεις, όχι μόνο τότε. Κάθε φορά που πηγαίνω στο γήπεδο, φωνάζω με την ψυχή μου. Και αυτό είναι και ο σκοπός και ο στόχος. Να πηγαίνουμε στο γήπεδο ή να βλέπουμε το σπίτι, από οπουδήποτε βλέπουμε το παιχνίδι και να απολαμβάνουμε τον αγώνα. Να φωνάζουμε με την ψυχή μας, να το ζούμε στο έπακρο, να υποστηρίζουμε την αγαπημένη μας ομάδα και τους αγαπημένους μας παίκτες. Λοιπόν, και να τιμούμε τον αθλητισμό. Στην χώρα που τον γέννησε ίδιος, στην Ελλάδα και παντού σε όλο τον κόσμο. Και τώρα, Ειρήνη, αφού πες να τιμούμε τον αθλητισμό, εσύ ασχολείσαι με κάτι, με κάποιο άθλημα, είσαι αθλήτρια κάπου, είσαι σε κάποιο σύλλογο? Είμαι αθλήτρια, είμαι και δασκάλα χορού. Έχω τελειώσει και δημοσιογραφία, οπότε είμαι ασχολούμενη και με την αθλητική δημοσιογραφία. Απλά επιτοπλίστων είμαι σε άλλο κομμάτι όσον αφορά τη δημοσιογραφία και την παρουσίαση. Έχεις δει πιο πολύ κάνω εγώ, είτε σάτυρα είτε διαφήμιση νησιών. Ναι. Αλλά εντάξει, η δημοσιογραφία έχει πάρα πολλά πεδία και αυτό είναι πολύ αγαπημένος χώρος, ο αθλητικός χώρος. Ασχολούμαι με το kickboxing τα τελευταία χρόνια. 8 χρόνια κάνω kickboxing. Είσαι σε κάποιο σύλλογο? Είμαι στο Fightbox Athens. Ωραία. Αλλά επιτοπλίστων χορεύω. Κάνω χορό από 3 χρονών, έχω πολλά πτυχία στο χορό. Αλλά και ο χορός, όπως είπαμε, με το ποδόσφαιρο μοιάζει πάρα πολύ. Εννοείται. Έπαιζα και μικρή ποδόσφαιρο. Έπαιζες και μικρή. Εννοείται έπαιζα. Ήσουν δηλαδή αυτό που λέμε μωροκόριτσο. Έπαιζα, ήμουν πολύ εθνική από τότε, αλλά έπαιζα με τα αγόρια, έκανα πάντα παρέα με αγόρια. Έπαιζα, ήμουν καλή. Έπαιζα και στο νησί μου στην Κεφαλαιόνα τα καλοκαίρια. Και στην Αθήνα. Γενικότερα το αγαπώ πάρα πολύ σαν σπορ. Αλλά αγαπώ να βλέπω και μπάσκετ. Όχι μόνο ποδόσφαιρο. Λατρεύω και τους παίκτες μας του Ολυμπιακού στο μπάσκετ. Τόπο ονόματα έχουν έρθει και έχουμε και ακόμα. Και είχαμε και θα ξανά έχουμε. Έχω πετάξει μπαλάκι τώρα, να ξέρεις. Για να ξανά έχουμε. Σαν σελάνι γύρω στο λιμάνι. Έτσι, να δούμε. Τόπ είναι όλοι που έχουμε στην ομάδα του Ολυμπιακού. Ο Σάσα Βεζέγκοφ τώρα ξεκίνησε, να πούμε ότι σιγά σιγά ανεβαίνει κι αυτός. Οπότε, άμα δούμε και παίξει καλά στο NBA, δύσκολο θα ξανάρθει στον Ολυμπιακό. Αλλά μακάρι. Αγαπάει την ομάδα μας, θα ξανάρθει. Τέλεια. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Και εγώ, Ειρήνη, μου ευχαριστούμε πολύ. Σε περιμένουμε και σε κάποια επόμενη εκπομπή. Εννοείται. Μας έδωσε πάρα πολύ ενέργεια. Και με το δικό σου μοναδικό τρόπο τα περιέγραψες τέλεια τα πράγματα. Ευχαριστώ πολύ. Είναι αυτή η ενέργεια που χρειάζεται να έχουμε όλοι οι άνθρωποι. Θετική ενέργεια
και εντός και εκτός γηπέδου και όπου βρισκόμαστε. Θετική ενέργεια. We embrace life, we embrace good life, good actions και πάνω απ' όλα υγιής αθλητισμός. Εφαγωνίζεστε. Εννοείται. Είναι και αυτό το τελευταίο που μπορείς να πεις. Είναι το last but not least που μπορώ να πω. Εφαγωνίζεστε, να παλεύουμε πάντα για το καλύτερο εντός και εκτός γηπέδου, να χαμογελάμε πολύ, έχουμε θετική ενέργεια και να κάνουμε πάντα το καλύτερο δυνατό. Καλησπέρα, Νικό. Καλησπέρα και από μένα. Τα TV προπονητικά επέστρεψαν. Είμαστε εδώ. Πάμε να αναλύσουμε μια τρελή αγωνιστική. Αλλά όχι όπως την περιμέναμε. Όχι όπως την περιμέναμε, εννοείται. Ένα ντέρμπι το οποίο δεν τελείωσε ποτέ. Έληξε στο 51, με 2 λεπτά μετά την ισοφάριση του Ολυμπιακού. Όπου θα βλέπουμε κυριολεκτικά άλλο παιχνίδι. Σίγουρα. Πριν περάσουμε σε αυτά, πάμε να πούμε λίγα πράγματα για τις άλλες ομάδες. Η ΑΕΚ πέρασε άρα από την Τρίπολη 0-3. Η ΑΕΚ, Νίκο, που είχε να κάνει νίκη στην Τρίπολη 3 χρόνια. Τις απαλίες είχε. Πέρασε άρα από την Τρίπολη. Με τον Τζούμπερ να είναι πάλι το βασικό του Ζανάζη και να την ξεκολλάει. Θα μας πούνε και ο Διαμαντής και ο Κώστας Live. Η Λαμία συνεχίζει τη ξέφρενη πορεία της, Νίκο. Νίκησε 2-1 τα Γιάννηνα. 2-1 τα Γιάννηνα, η Λαμία εννοείται. Πανετολικός πήρε την πρώτη νίκη. Πρώτη νίκη ο Πανετολικός. Απέναντι στον Βόλο, τον κακό Βόλο. Ο ΠΑΟΚ νίκησε τον Ατρόμητο 2-0. Ο Ατρόμητος βυθίστηκε κι άλλο. Πολύ καλό ξεκίνημα ο Ατρόμητος. Ο Σδόεφ έκανε πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Και ειδικά το δεύτερο γκολ το πέτυχε με Τσαλδάκη. Ένας ο Σδόεφ που πέτυχε, Νίκο, και τρίτο γκολ, αλλά και δόθηκε οριακά στο offside. Αυτό και αν είναι εντυπωσιακό για τον παίκτη του ΠΑΟΚ. Φαίνεται ότι είναι σε καλή κατάσταση. Εννοείται. Έχουμε και Ευρώπη μεσοβδόματα να πούμε και όλα, δεν το ξεχνάμε. Και η Ευρώπη παίζουν ελληνικές ομάδες. Και 4. Καλή επιτυχία να πούμε από τώρα και στις 4. Θέλουμε τους βαθμούς, θέλουμε να προχωρήσουν όλες. Πρώτες και 3 ομάδες μέχρι τώρα. Μέχρι τη δεύτερη αγωνιστική και τον Ολυμπιακό, ο οποίος συγκατοικεί με την Μπάτσκα Τόπολα στην 4η θέση. Και φυσικά ο Φινίκο 0-0. Όφη είχε την ευκαιρία να πάρει τη νίκη με πέναντι, δεν τα κατάφερε. Και φυσικά να πούμε που παίζει στη Λαμία, παίζει μία στη Λαμία, μία στην Κεσαριανή. Πρόβλημα αυτό. Και ο Άρης που πήρε σημαντική νίκη με τον Πανσεραϊκό. Θα μας πει και ο Γιάννης στο γεγονότο. Ναι, εννοείται. Σημαντική νίκη 1-0 στο 96, ο Φαμπιάνο. Ένας Άρης ο οποίος για 80 λεπτά, Νίκο, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Ένας Πανσεραϊκός ο οποίος έχει παίξει κόντρα σε όλους τους μεγάλους μέχρι τώρα. Μόνο τον Παναθηναϊκό δεν έχει παίξει. Έχει παίξει στα ίσια. Στα ίσια, ναι, και με τον Ολυμπιακό του Καρισκάκη στα ίσια έπαιξε. Μέχρι το 80 στάθηκε καλά, αλλά μετά το 80 ο Άρης έκανε πάρα πολλές ευκαιρίες και ήρθε η λύτρωση στα τελευταία δευτερόλεπτα κυριολεκτικά, Νίκο, καθώς το 96 ο Φαμπιάνο έκανε το 1-0. Πάμε να πούμε για το ντέρμπι. Πάμε να μιλήσουμε για το ντέρμπι. Θα έχουμε καλεσμένο να μας πει για το ντέρμπι. Τώρα να πω εγώ 2 πράγματα για το ντέρμπι. Τώρα, καλό είναι να μην γίνονται αυτά στο ελληνικό πρωτάθλημα, γενικά στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Έπεσε και γενικά εννοώ όχι μόνο για τη διακοπή και για το ότι έπεσε εκεί πέρα. Καλό να μην πέφτουν τέτοια πράγματα. Να με τη φωνή μας να στηρίζουμε την κάθε ομάδα. Ναι, και στα καπνογόνα, αλλά μην πέφτει καλό, να μην πέφτει τίποτα στο γήπεδο. Τώρα πέρα από τι έγινε. Όλα αυτά να πούμε ότι η οργανωμένη του Ολυμπιακού ήταν στάση και υπογραμμός. Εννοείται, η οργανωμένη του Ολυμπιακού έπεσε από την απέναντι εξέδρα. Τώρα καλό θα ήταν τώρα να μην γίνονται αυτά. Τώρα δεν θέλω να πω εγώ σε μια κρίση και να εκτεθώ. Η μία ομάδα υποστηρίζει το ένα, η άλλη το άλλο. Ο Ολυμπιακός υποστηρίζει ότι ο διαιτητής ήθελε να βγει έξω η ομάδα να παίξει. Έδωσε εντολή, ναι, ουσιαστικά να βγει έξω ο Ολυμπιακός να παίξει και ο Παναθηναϊκός. Οι ερυθρόλευκοι βγήκαν, ο Παναθηναϊκός δεν βγήκε. Ο Παναθηναϊκός είπε ότι εμείς θέλουμε να βγούμε, αλλά εν τέλει ανέβασε ένα βίντεο η ΠΑΕ Ολυμπιακός που λέει ότι ήδη οι παράγοντες του Παναθηναϊκού έχουν παραγγείλει πίτσες στα αποδυτήρια και αυτό έδειχνε. Για όσους δεν ξέρουν, οι πίτσες είναι για την υποθεραπεία των παιχτών. Ναι, ναι. Και αυτό έδειχνε ότι δεν θέλει να συνεχίσει το παιχνίδι. Μετά είχε μια ιστορία με τον Χουάνκαρ, αν είχε φύγει από το γήπεδο ή όχι. Τελικά ο Χουάνκαρ έφυγε μετά από 2 ώρες, παρόλο που στην αρχή λέγανε ότι έφυγε κατευθείαν για το γήπεδο. Η ένσταση στο Ολυμπιακό εδώ πέρα είναι ότι γιατί δεν μεταφέρθηκε σε ένα δημόσιο νοσοκομείο, αν όχι στο Μετροπόλιταν που συνεργάζεται με τον Ολυμπιακό, σε ένα νοσοκομείο στην Πειραιά κοντά. Ναι, και πήγε στο Υγεία που ανήκει στην ΠΑΕ Παναθηναϊκός, που είναι χορηγός. Και κάτι άλλο τώρα δεν γνωρίζουμε τώρα. Λένε ο γιατρός άλλαξε γνωμάτευση. Ο γιατρός αναφέρει δεν άλλαξε γνωμάτευση. Καλά, να πούμε κιόλας αυτό, Νίκο, ότι είναι και πολύ κακή η στάση. Εγώ πιστεύω να στοχοποιούν έτσι έναν άνθρωπο και η ΜΕΝ και η ΔΕ, ειδικά από τον Παναθηναϊκό που τον Παναθηναϊκό ξεκίνησε. Που ξεκίνησε τον Παναθηναϊκό. Ο άνθρωπος του ουσιαστικά είναι και γιατρός του Παναθηναϊκού και αυτό βγαίνει από τις φωτογραφίες όπου και στον πρόσφατο τελικό κυπέλλου υπήρχε και μετάλλιο. Εννοείται, εντάξει. Οπότε δεν μπορεί να στοχοποιήσει έτσι έναν άνθρωπο χωρίς να κάνει κάτι, γιατί όπως είπε και ο άνθρωπος και όλα τα τηλεφωνήματα που έχει δεχτεί και 3.000 δεν είναι τυπίζουν αυτό, βρίσκουν και την νεκρή μάνα του.
Και είναι κρίμα αυτό. Δυστυχώς αυτά δεν πρέπει να γίνονται. Παιδιά, ένας μήλος. Δεν λέμε κάτι γιατί μπορούμε να εκτεθούμε. Τώρα, ποια ομάδα θα δικαιωθεί, δεν μπορούμε να ξέρουμε. Τώρα, πολλά ακούγονται. Ο καθένας έχει το δίκιο του έτσι όπως τα λέει. Από τον Ολυμπιακό είπαν ότι ο διαιτητής θα γράψει ο φιλαγόνι ότι δεν κατέβηκε ο Παναθηναϊκός με τον διαιτητή. Τελικά ο διαιτητής έγραψε άλλα στο φιλαγόνα. Δεν αφήνει σαφές πώς προήλθε η διακοπή. Λέει απλά ότι υπήρχε τραυματισμός. Ο διαιτητής λέει εντωμεταξύ ότι δεν είδε κάτι, δεν έπεσε κάτι στην αντίληψή του. Δεν μπορούμε, παιδιά. Το σίγουρο είναι ότι η μπάλα δεν θα συνεχιστεί ο αγώνας. Καλά, σίγουρα. Ναι. Σίγουρα δεν έχει ημερομηνίες. Δεν έχει ημερομηνίες, εννοείται. Και σίγουρα ο νικητής θα βρεθεί μέσα στα ελληνικά δικαστήρια. Και μέσα σε αυτό έχουμε και το φάση των 16 που παίζουν αντιμέτωποι και οι δύο. Ναι, παίζουν αντιμέτωποι πρώτα στο Καραϊσκάκι, νομίζω. Πρώτα Λεωφόρο, μετά Καραϊσκάκι. Πρώτα Λεωφόρο, συγγνώμη, και μετά Καραϊσκάκι. Γιατί είναι ο γηπεδούχος Παναθηναϊκός. Και ο Θεός βοηθός. Αυτά τώρα η μία ομάδα λέει ότι θα το πάρει στα χαρτιά. Εγώ έτσι όπως τα βλέπω πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός έχει κάτι και θα πάρει ένα βαθμό Ολυμπιακός μείον, έτσι λένε, και από το νέο πρωτάθλημα. Κάτι παρόμοιο έχει γίνει και στο γήπεδο του Τσάικ πέρσι με το φωτοβόλο που έφυγε ο Μπρουνιόλι. Ναι, με την Κροτίδα, συγγνώμη. Έφαγε πρόστιμο η ΑΕΚ, αλλά ούτε είχε κλεισμένο ούτε μείον είχε η ΑΕΚ. Τώρα δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί. Λένε ο Παναθηναϊκός λέει υπάρχει δεδικασμένο με αυτό και ότι μπορεί να φύγει. Στον Ολυμπιακό ισχυρίζονται ότι αυτό δεν ισχύει και μιλάνε με επιχειρήματα οι άνθρωποι ότι δεν μπορεί να ισχύσει αυτό, ότι έγινε, δεν ήθελε να βγει έξω απ' έξω Παναθηναϊκός. Επίσης, πολλοί σχολιάζουν κιόλας και τη φωτοβολίδα που είχε φάει ο Φιμπόκασον. Να πούμε ότι εκεί πέρα ότι ο νόμος τότε που την έφαγε ο Φιμπόκασον την βολίδα, τη φωτοβολίδα, θυμάσαι, γιατί λέει καλά αποχώρησε ο Ολυμπιακός τότε. Ο Ολυμπιακός αποχώρησε τότε γιατί είχε βγει νόμος από την κυβέρνηση τότε του ΣΥΡΙΖΑ που έλεγε η φωτοβολίδα τη ευθείας βολής φεύγει κατευθείαν και υπάρχει κατευθείαν οριστική διακοπή. Όπως και η Νέα Δημοκρατία έχει βγάλει νόμο για τα καπνογόνα, ότι άμα υπάρχει παράβαση καπνογόνων θα τιμωρείται η ομάδα με μια αγωνιστική, άμα συμπληρώσει τρία παραπτώματα. Εντάξει, αυτά τώρα με το χρόνο δεν ξεγράφηκαν αυτοί οι ποινές. Τώρα δεν γνωρίζω, δεν ξέρω. Στα δικαστήρια θα κρίνουν τα αρμόδια. Εμείς καλύτερα να μιλήσουμε γιατί θα εκτεθούμε. Δεν μπορούμε να πούμε. Τώρα αυτά που λέω, εγώ πιστεύω ο Ολυμπιακός, αυτά που λέει στέκουν κάπως. Τέλος πάντων. Αλλά ο Παναθηναϊκός βλέπει για τη δικιά του μεριά. Εννοείται. Ο καθένας βλέπει από κάθε αντικρώμενη. Να πούμε στα αγωνιστικά λίγο. Να πάμε στα αγωνιστικά. Στα αγωνιστικά ο Ολυμπιακός δεν πάτησε καλά στο πρώτο ημίχρονο. Βασικά ήταν ένα παιχνίδι ισορροπημένο στο πρώτο 20-25 λεπτό. Ναι. Με τον Παναθηναϊκό να κάνει δύο καλές φάσεις. Αλλά είχαν ο Πασχαλάκης. Τα πολλά φάουλ που έδωσε ο ρέφερι έξω από την περιοχή είχαν αποτέλεσμα να πετύχει τον γκολ ο Παναθηναϊκός με τον Βαγιανίδη. Αν και εκεί πέρα λένε ότι υπάρχει περίπτωση offside, τώρα δεν ξέρω τι έχει γίνει εκεί πέρα. Την πειράζει τη φάση ο Ιωαννίδης. Εντάξει, την έλεξε ο διαιτητής στο βάρ. Την έλεξε, ναι, αλλά εντάξει. Δεν έδωσε κατευθείαν σέντρα, ενώ την έλεξε στο βάρ. Ότι πειράζει ο Ιωαννίδης στη φάση. Ο Βαγιανίδης τέλος πάντων κατάφερε, που ήταν και έκπληξη ο Βαγιανίδης να είναι στην δεκάτα, να πούμε κιόλας. Ναι. Ο Βαγιανίδης κατάφερε να κάνει 0-1. Ο Παναθηναϊκός που έπαιζε και Μαράου center back, Νίκο, δεν το έχουμε συζητήσει αυτό. Ναι. Και αλλά και ο Ολυμπιακός με Ρέτσο Ντόι. Πάλι και στο ένα δίδυμο το οποίο. Ναι, και μετά στη συνέχεια ο Ολυμπιακός, όσο παίχθηκε δεύτερο ημίχρονο, είχε ισορροπήσει, μπήκε με το μαχαίρι στα δόντια, έβαλε τον γκολ και μετά δεν ξέρουμε τι μπορεί να γινόταν. Ναι, ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο είχε μια ευκαιρία με το Φουρτούνι να προηγηθεί κι αυτός. Η μοναδική ευκαιρία. Είχε και κάποιες άλλες ευκαιρίες, δεν ήταν ο Μπρινιόλι. Ο Παναθηναϊκός είχε αυτή την ευκαιρία και μία με τον Τζούρισις, μια στο τέλος του ημιχρόνου που θα μπορούσε να κάνει εκεί πέρα το 0-2. Στη συνέχεια, όπως είπε στην Νίκο, ο Καμαρά έκανε το 1-1. Ναι, μπήκε με το μαχαίρι στα δόντια ο Ολυμπιακός. Και θα βλέπουμε άλλο παιχνίδι ουσιαστικά. Σίγουρα. Θα βλέπαμε όμορφα αγώνα. Δυστυχώς. Πέμπτη τώρα, West Ham. Πέμπτη τώρα West Ham. Πώς θα πάει ο Ολυμπιακός, θα δούμε. Τελευταία ευκαιρία του Ολυμπιακού στον όμιλο, πως διεκδικήσει μία από τις πρώτες δύο θέσεις για να προχωρήσει στο Europa League. Καλά, και νίκη, άμα πάρει ο Ολυμπιακός. Άμα πάρει και νίκη, ναι, μπορεί η πρώτη δεύτερη. Εξασφαλίζει και την τρίτη θέση ουσιαστικά. Κατά πάσα πιθανότητα μπορεί να την κάνει την νίκη ο Ολυμπιακός, έχει τις μονάδες να την κάνει. Εγώ πιστεύω πολύ ότι μπορεί να έρθει νίκη με τη West Ham. Ναι. Καλά, και ο Παλέγο πιστεύω να έρθει είναι θετικό αποτέλεσμα. Εννοείται θετικό αποτέλεσμα. Το θέμα είναι μην πάρει βαθμό η Τόπολα με μια Freiburg που είναι κακιά ουσιαστικά. Ναι, ισχύει που είναι αρκετά κακή η Freiburg. Και η Τόπολα έδειξε ότι παρόλο που ήταν και με τον Ολυμπιακό 2-0 πίσω, είχε τα ψυχικά αποθέματα να. Το παλεύει. Εντάξει, αλλά και η Freiburg. Η Freiburg είναι λίγο πιο έμπειρη σε αυτό το κομμάτι, τον Ολυμπιακό τουλάχιστον στο Europa. Δεν πιστεύω κάνει τα ίδια λάθη. Σε αυτό το σημείο να καλωσορίσουμε τον Διαμαντή Αγκωτάκη. Καλησπέρα, Διαμαντή. Για να μας κάνει ανάλυση για τον αγώνα της ΑΕΚ. Σας ήρθε να πέρασε η ΑΕΚ Διαμαντή από την Τρίπολη. Νίκη μετά από αρκετά χρόνια για την ΑΕΚ. Για πες μας την ανάλυση σου. Και ένα Τσούμπερ ο οποίος τα κανόλα. Έβαλε γκολ, πήρε κόκκινη, έκανε assist. Λίρα 100 Τσούμπερ.
Καλησπέρα παιδιά. Γεια σου Διαμαντή. Συμφωνώ σε αυτό που είπατε, ναι. Ένας Τζούμπερ που τα έκανε όλα, πραγματικά η μόνιμη απειλή για τον Αστέρα Τρίπολης από το πρώτο λεπτό μέχρι το τελευταίο. Ένα παιχνίδι στο οποίο όντως η ΑΕΚ κερδίζει την Τρίπολη μετά από 3 χρόνια. Είχε να κερδίσει από το 2020 τότε με Λιβάγια και Ανσαριφάρτ. Από εκείνο το παιχνίδι και μετά η ΑΕΚ μετράει και 3 σε συνεχόμενα χ με 1-1-0 και 1-1. Ειδικά το 20 το θυμάμαι αυτό όλοι οι ακτίδες για το σοβαρό τραυματισμό του Ελίασον. Ένα παιχνίδι στο οποίο δεν ήταν τόσο καλό από πλευρά ΑΕΚ στο πρώτο ημίχρονο. Προσπάθησε πολύ να κρατήσει μπάλα. Η μόνιμη απειλή που λέγεται Τζούμπερ απείλησε 2 φορές. Από εκεί πέρα η ΑΕΚ κόντεψε να δεχτεί γκολ από 3 λάθη του Ανσαριφάρτ. Το ένα χρειάστηκε το Δοκάρι να σώσει την ΑΕΚ. Το άλλο ο Στάνκοβιτς και το άλλο πήγε out. Χατζησαφή. Βασικά το γκολ έρχεται στο τέλος του πρώτου ημίχρονου που ο Τζούμπερ κάνει μια πολύ ωραία ενέργεια ανάμεσα από 3 ξαμακαρές. Δεν κάνει μια σέντρα πάρε βάλε στον Ελίασον και έτσι διπλώνει την άμυνα του Αστέρα και η ΑΕΚ πήγε στο 0-1 με το 0-1 στα αποδυτήρια. Από εκεί πέρα, στο δεύτερο ημίχρονο, η δουλειά της ΑΕΚ έγινε πιο εύκολη. Εδώ στο 52 ο Τζούμπερ κέρδισε την κόκκινη του Καστάνιου που του κλείσει τον δρόμο και δεν έκανε φράγμα. Σωστή δεύτερη και ήταν η κόκκινη. Δεν απείλησε πολλές φορές η ΑΕΚ και ένα σου του Γιόνσον είχε και μετά τα γκολ που ήρθαν από μια εκτέλεση του Ελίασον συστημένη στο κεφάλι του Μοχαμάντη να κάνει το 0-2 και να δείξει και ο Μοχαμάντη ότι από την ώρα που μπήκε και έβαλε το γκολ μετά από κάποια δευτερόλεπτα και μετά ήταν πολύ καλό για δεξίματα, να δείξει ότι και αυτός είναι παρόν πλέον και τα πλάνα του Αλμέιδα όταν δεν θα είναι καλό Χαϊτσαφή. Και μετά έρχεται το κερασάκι σε τούρτα από τον Ελβετό που 100% το άξιζε, ένα πάρα πολύ ωραίο πλασέ έξω από την περιοχή, να αφήνει ένα γράμμα τον Παπαδόπουλο και να κάνει το 0-3. Και παρά τις πολλές απουσίες για την ΑΕΚ που υπήρχαν, κατάφερε να πάρει ένα εύκολο διπλό και να πάει στη Μασσαλία τώρα με πάλι με προβλήματα. Δεν έχουν πει ακόμα οι Λιβάη, Κατσίνοβιτς και Πιζάρο τους περιμένει, αλλά μπήκε ο Πόνσε και ο Μουκουντή που λύνουν λίγο τα χέρια του Αλμίδα. Ένα χ Διαμαντή στη Μασσαλία θα είναι ικανοποιητικό για την ΑΕΚ. Ένα παιχνίδι δεν ακούω. Ένα χ, άμα πάρει η ΑΕΚ στη Μασσαλία θα είναι ικανοποιητικό. Άμα μπορείς να κερδίσεις εννοείς, έτσι. Ναι, άμα και χ να πάρει, η ισοπαλία. Ναι, αν ένα θετικό αποτέλεσμα στη Μασσαλία νομίζω είναι. Σε αυτό το σημείο είναι κομβικό το παιχνίδι. Αν η ΑΕΚ καταφέρει να μην χάσει τη Μασσαλία, πιστεύω ότι οι πιθανότητες να περάσει στην επόμενη φάση είναι υπέρ της. Ή και να εξασφαλίσει το conference Διαμαντή. Και αυτό θα είναι επιτυχία από τέτοιο όμιλο. Το conference στο Europa League, βασικά το conference σιγά σιγά το εξασφαλίζει κιόλας. Αν η Brighton καταφέρει να κερδίσει τον Ajax, θα είναι υπέρ της μετά όλα. Είναι κομβικό το παιχνίδι, δύσκολο, outsider η ΑΕΚ εννοείται. Δεν μπορούμε να πούμε ότι επειδή έκανε ένα διπλό στην Brighton είναι φαβορί, δεν είναι φαβορί, είναι outsider στη Μασσαλία. Αλλά πάμε με οδηγό Αλμέιδα και με το πλάνο που έχει για ένα θετικό αποτέλεσμα. Διαμαντή, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ τον Διαμαντή που ήταν μαζί μας πριν. Περνάμε στον Κώστα Live. Καλησπέρα Κωστή. Γεια σου Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους σας, καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Πες μας και εσύ δύο πράγματα για τον αγώνα με τη ΑΕΚ με τον Αστέρα Τρίπολης. Τίποτα, παιδιά. Ήσουν να πούμε ότι ήσουν και μέσα από το γήπεδο, Πολύ όμορφη ημέρα χτες. 4 η ώρα αγώνα στην Τρίπολη, Αστέρας Τρίπολης ΑΕΚ. Ο κόσμος και η προσέλευση του κόσμου ήταν πάρα πολύ έντονη. Ήδη απ' έξω από το κηθήρα των φιλοξενουμένων έγιναν και κάποια περιστατικά πολύ περίεργα. Βέβαια δεν έφυγε ο κόσμος της ΑΕΚ. Οι αστυνομικοί κάνανε τη χρήση χημικών. Θα σταθώ και λίγο και στις δηλώσεις του κ. Κοροπήλου. Θεωρώ ότι δεν έπρεπε να πει αυτά που είπε. Τέλος πάντων, αυτό είναι εκτός αγωνιστικού χώρου. Από εκεί και ύστερα, η ΑΕΚ κατέβηκε στην Τρίπολη με ξεκάθαρο στόχο να πάρει τους 3 πόντους. Θεωρώ ότι ο Ματίας Αλμέιδα και οι παίκτες που έβαλε μέσα στη βασική εντεκάδα ήταν οι παίκτες οι οποίοι θα μπορούσαν στην προκειμένη περίπτωση με τις συγκυρίες των τραυματισμών που προκύψαν πέρα από Κατζίνοβιτς και Γκαρσία, προσθέθηκε και ο Πιζάρο, μαζί τους ήταν και η Κουτί και Πόντσε. Σε ένα σύστημα 4-2-3-1 η ΑΕΚ προσπάθησε κυρίως
κυρίως από τον άξονα να βγάλει κάποιες φάσεις. Η πρώτη φάση την έβγαλε με τον Τσούπερ στο 6ο λεπτό. Ο Αστέρας είχε 3 πολύ καλές ευκαιρίες να πάρει τουλάχιστον ένα γκολ, κυρίως το τετατέ του Κρέσπι, το οποίο εξοδοτέρεσε ο Στάκοβιτς. Η πάση με τον Καλτσά ήταν εκείνη η οποία ήταν και καλά η πιο σημαντική φάση πέρα του Κρέσπι, με το δοκάρι, η μπάλα να κρατάει στο δοκάρι. Από εκεί και ύστερα στο 46ο λεπτό προς το 47ο λεπτό ο Τσούπερ έβαλε το γκολ, έβαλε την σέντρα για τον Ελίασον, ύστερα από μια προσπάθεια που έκανε ο Μάταλος χορεύοντας λίγο εκεί πέρα αριστερά και ταλαιπωρώντας τον αμυντικό του Αστέρα Τρίπολη, στο δεξιμπάτ, να δίνει πάσα στον Τσούπερ. Ο Τσούπερ με απίστευτη έτσι ευκολία να βγάζει τη σέντρα μπροστά από 2 αμυντικούς του Αστέρα Τρίπολη και να πετάγεται ο Ελίασον για να γράψει το 1-0 στην τελευταία φάση στη κυριολεξία του πρώτου ημιχρόνου. Στο δεύτερο ημίχρονο η ΑΕΚ βρήκε κι άλλα 2 γκολ ύστερα από την αποβολή που κέρδισε από τον Καστάνιο, τη δεύτερη κίτρινη κάρτα, στην οποία έμεινε ο Αστέρας με 10 παίκτες. Όλοι ξέραμε μετά ότι θα ήταν πολύ πιο εύκολο το έργο των παιχτών του Ματίας Αλμέιδα. 0-3 στην Τρίπολη, γράφει και ένας πολύ ωραίος επίλογος. Βέβαια ο Τσούπερ ύστερα από μια assist και ένα γκολ μπορείς να το πει κανείς και MVP του αγώνα. Διακριθέντες στο παιχνίδι για την ΑΕΚ ήταν Ελίασον, Τσούπερ. Αυτούς τους δύο μπορώ να προσθέσω. Η κεφαλιά του Μοχαματή που ήρθε από κόρνερ. Δεν μπορούσε να την κάνει βέβαια ο Παπαδόπουλος, ήταν και αυτή πολύ δυνατή. Το πλάσι του Τσούπερ επίσης απίστευτο. Μπράβο στην ομάδα, μπράβο στο Ματίας Αλμέιδα. Προχωράμε, παίρνουμε τους πόντους. Είμαστε πίσω από τον δεύτερο Ολυμπιακό, το οποίο παιχνίδι το Παναθηναϊκό ακόμα δεν έχουμε έτσι κάποια εικόνα να ξέρουμε αν θα γίνει, αν θα συνεχιστεί ή όχι. Από εκεί και ύστερα ο αγώνας συνεχίζεται. Έχουμε μπροστά μας το παιχνίδι της Πέμπτης με τη Μαρσέιγ στη Μασσαλία. Ξέρουμε ότι η Μαρσέιγ ότι από τη μέση και το είναι πολύ επικίνδυνη, δεν μπορεί να της δώσει χώρους. Πρέπει να παίξει στη συγκεντρωμένη ομάδα. Επίσης επιστρέψανε και η Πόνσε και Μουκουτί. Ο Καρσία με τον Κατσίνοβιτς πολύ πιθανόν να παίξουν τη Δευτέρα με τον ΠΑΟΚ. Ωραία. Από εκεί και ύστερα βλέπουμε. Ευχαριστούμε Κώστα. Ελπίζουμε Κώστα στην επόμενη εκπομπή να σε έχουμε διαδόσεις εδώ πέρα. Διαζώσεις εδώ πέρα. Ευχαριστούμε Κώστα. Βεβαίως, εννοείται. Χαρώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Αυτός ήταν και ο Κώστας, μπορείτε να το βρείτε στο TikTok, όπως και το Διαμαντή. Ο Κώστας κυρίως ασχολείται με live στο TikTok. Κώστας Live. Ναι. Κώστας ΑΕΚ Live 21. Και ο Άγκο 21 που Διαμαντής κάνει και βιντεάκια, αναλύσεις κλπ. Να περάσουμε και στο Γιάννη να μας πει για τον Άρη. Να περάσουμε για το Γιάννη να μας πει για τον Άρη και ο Άρης, ο ανεβασμένος Άρης. Ανεβασμένος Άρης, να μας πει κάτι για τον Γιάννης. Λοιπόν, ο Γιάννης είναι στην παρέα μας να μας μιλήσει για τον Άρη. Λοιπόν, Γιάννη, συγγνώμη. Δύσκολα νίκησε ο Άρης, το Πανσεραϊκό 1-0. Πες μας το σχολείο σου για τον αγώνα. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα στους τηλεθεατές που μας ακούνε. Γεια σου Γιάννη. Ο Άρης δεν ξεκίνησε καλά το παιχνίδι. Για την ακρίβεια, για 70 λεπτά ήταν ανύπαρκτος. Δεν κατάφερε να δημιουργήσει ευκαιρίες οι οποίες θα μπορούσαν να μετουσιωθούν σε γκολ. Ουσιαστικά δεν απείλησε. Γυρνούσε την μπάλα γύρω-γύρω τη μεγάλη περιοχή. Είχε μια σαφέστατη περιοχή στην κατοχή. Αλλά αυτό δεν φαινόταν στις ευκαιρίες. Μετά το 80 πάτησε γκάζι, έκανε πανωτά 12 τελικές. Οι 5 ήταν κλασικότατες για γκολ, είχε και δοκάρι. Εννοείται ότι ο Μωρόν ήταν για ακόμα ένα μάτς πυλώνας στην επίθεση και δείχνει ότι είναι ο φόρο ο οποίος έλειπε από τον Άρη για πολλά χρόνια και σε έναν επιθετικό στον οποίο μπορεί να στηριχθεί και να ελπίζει σε πολλά στο μέλλον. Στην τελευταία φάση έτυχε να έρθει η λύτρωση. Στο ανασταλτικό κομμάτι δεν έχουμε κανένα παράπονο από τον Μάτζιο, γιατί ουσιαστικά ο Άρης δεν απειλήθηκε. Ο Πανσεραϊκός κατέβηκε στο παιχνίδι ξεκάθαρα για να πάρει το χ και να χτυπήσει τις αντιπιθέσεις. Αλλά κάποιες αλλαγές που έκανε στο δεύτερο ημίχρονο, κυρίως του Ντομπάτζιο και λίγο του Νταρίντα, που προσπάθησε να τον προφυλάξει στο πρώτο ημίχρονο για να μην επιδεινωθεί ο
πρόσφατος τραυματισμός του, δεν άφησε κανένα περιθώριο στην ομάδα του Παύλου Γκαρσία για να απειλήσει τον Χουλιάν Κουέστα. Τώρα, από εκεί και πέρα είδαμε κάποιους αυτοματισμούς, είδαμε πολύ καλύτερη εικόνα σε σχέση με τα τελευταία παιχνίδια και την κοιλιά που έκανε ο Άρης. Τώρα από εκεί και πέρα είναι στο χέρι του στα επόμενα παιχνίδια μέχρι να αντιμετωπίσει Παναθηναϊκό και ΑΕΚ συνεχόμενα με Ατρόμητο, Πας Γιάννενα και Βόλο, να πάρει 3 ισάριθμες νίκες και αυτό που λέγαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, να μαζέψει λίγο τη χαβούζα που μαζεύει. Γιάννη, εγώ πιστεύω ότι τώρα και πριν αυτό, είπα και στην έναρξη της εκπομπής, ότι είναι πολύ σημαντική αυτή η νίκη με τον Πανσεραϊκό. Σημαντική με τη λογική ότι πήγε σε ένα Καραϊσκάκι και παραλίγο να πάρει και θετικό αποτέλεσμα από τον Ολυμπιακό, γιατί και ο Ολυμπιακός, αν θυμάσαι καλά, προς το τέλος πάλι λυτρώθηκε. Πήγε μια Φιλαδέλφια, εκεί πέρα πήρε το Χ, με τα χίλια ζόρια, αλλά το πήρε, θα μπορούσε να έχει νικήσει κιόλας την ΑΕΚ. Και με τον Άρη κράταγε και εκεί πέρα το Χ, αλλά φάνηκε ο Άρης ότι δεν επηρεάστηκε, αλλά και αυτός με δυσκολία το πήρε στο τέλος. Οπότε ο Πανσεραϊκός είναι μια καλή ομάδα και είναι και ένα καλό αποτέλεσμα για τον Άκη Μάτζιο, ειδικά όπως είπες και εσύ μετά την διακοπή που κάνει μια κοιλιά ο Άρης. Σίγουρα έχει φτιάξει πολύ δυνατό υλικό ο Παύλο Γκαρσία. Σίγουρα βοήθησε η διακοπή και σίγουρα βοήθησε το γεγονός ότι άλλαξε και η έδρα και ότι το γήπεδο των Σερών το μάτς διεξήχθη στο Κλέανθης Βικελίδης. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε περιμένουμε στην επόμενη εβδομάδα. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Αυτός ήταν και ο Γιάννης Κρόνητο. Μπορείτε να το βρείτε αυτό στο TikTok. Κάνει και συμμετέχει σε πολλά live και αυτό το παιδί ο Γιάννης. Έχει και ωραίες απόψεις. Και κάπου εδώ να κλείσουμε. Έφτασε στο τέλος και η σημερινή μας εκπομπή. Είχαμε guest την Ειρήνη. Την Ειρήνη guest, θα δείτε στην αρχή, είδατε στην αρχή τη συνέντευξη την είσοδό της. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Μην ξεχνάτε να subscribe εδώ πέρα, follow στο Instagram. Και καλή επιτυχία να πούμε σε όλες τις ελληνικές ομάδες. Εννοείται καλή επιτυχία σε όλες τις ομάδες, από όλους τους συνεργάτες του ίδιου προπονητικά. Καλή συνέχεια σε όλους.